Τα ζώα δεν έχουν τις ίδιες ανάγκες λαχανικών που έχει ένας άνθρωπος. Όμως, όταν περιλαμβάνονται σε μικρές ποσότητες στη διατροφή τους, τα εφοδιάζουν με απαραίτητες βιταμίνες, μέταλλα και ιχνοστοιχεία. Επίσης, οι φυτικές ίνες που έχουν βοηθούν τη σωστή λειτουργία του εντέρου τους και συμβάλλουν στην καλή απορρόφηση των θρεπτικών συστατικών της διατροφής τους. Η σωστή και ισορροπημένη διατροφή ενός σκύλου πρέπει να αποτελείται κυρίως από πρωτεΐνη. Ένα μικρό κομμάτι αυτής όμως, περίπου το 10%, είναι καλό να περιλαμβάνει λαχανικά, φρούτα, καρπούς και σπόρους και άλλα συμπληρώματα που είναι ευεργετικά για τα σκυλιά. Σε αυτό το βίντεο παρουσιάζουμε μια λίστα με 10 από τις πιο υγιεινές επιλογές λαχανικών για αυτά. Η συγκεκριμένη λίστα περιλαμβάνει λαχανικά που μπορεί να φάει σαν σνακ και μια γάτα. Αν θέλετε να πληροφορήσετε για τα θέματα διατροφής που προκύπτουν σήμερα, αλλά και να ενημερώνεστε για τα καλύτερα τρόφιμα που μπορείτε να προσφέρετε στα ζωάκια σας, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο Τετράποδο Κόσμο, γιατί θα ακολουθήσουν πολλά βίντεο ακόμα πάνω σε αυτό το θέμα. Όπως σε κάθε καινούριο φαγητό που δοκιμάζει ένα ζώο, την πρώτη φορά πάντα πρέπει να τρώει μόνο ένα μικρό κομματάκι για να μπορούν να παρατηρηθούν πιθανές αλλεργικές αντιδράσεις που μπορεί να εμφανίσει σε αυτό ή περιπτώσεις που απλά κάτι του πέφτει βαρύ και επηρεάζει αρνητικά τη λειτουργία του στομάχου ή του εντέρου του. Είναι σημαντικό να πω ότι πολλά από τα παρακάτω τρόφιμα υπάρχουν και σε κονσερβοποιημένη μορφή. Είναι ασφαλής κι αυτή, αρκεί να μην έχει μέσα προσθήκες άλλων συστατικών ή και ζάχαρης. Μαρούλι. Αυτό το φυλλώδες λαχανικό δεν έχει πάρα πολλές φυτικές ίνες, αλλά αποτελείται από 90% νερό και είναι μια εξαιρετική επιλογή για το ζώο. Περιέχει αντιοξυδωτικά που επιτίθονται στις κακές ελεύθερες ρίζες του οργανισμού και μπορεί να χαμηλώσει τα επίπεδα της χολυστερόλης του. Είναι καλύτερο να κόβεται σε πολύ μικρά κομματάκια πάνω στο φαγητό του για να μην υπάρχει κανένας κίνδυνος πνιγμού. Είναι ιδανικό για σκύλους με προβλήματα αυξημένου βάρους ή διαβήτη, μιας και έχει πολύ λίγες θερμίδες και πολύ χαμηλό γλυκαιμικό δείκτη. Έχει τα ίδια προτερήματα με το iceberg. Τα ομά καρότα είναι ένα από τα καλύτερα σνακ. Συμβάλλουν στη στοματική υγιεινή τους γιατί βοηθούν τα δόντια να παραμείνουν καθαρά. Μερικά σκυλιά με πιο ευαίσθητο στομάχι όμως μπορεί να δυσκολεύονται να τα χωνέψουν. Σε τέτοιες περιπτώσεις μπορείτε να τα βράζετε ελαφρά ή ακόμα να τους τα δίνετε σε μορφή πουρέ. Περιέχουν πολλές φυτικές ίνες, μεγάλες ποσότητες βιταμίνης Α που είναι σημαντική για την όραση, το σκελετό και το δέρμα τους, αλλά και κάλιο που συμβάλλει στη σωστή λειτουργία της καρδιάς, των νεύρων και του δέρματός τους. Μια τρομερή πηγή βιταμινών είναι η κολοκύθα. Τα έχει όλα. Βιταμίνες, μέταλλα, φυτικές ίνες, νοστιμιά και άλλα. Θεωρείται superfood για τα ζώα και συμβάλλει δραστικά στην υγεία του πεπτικού συστήματός τους. Δίνεται συνήθως βρασμένη. Για σκυλιά με προβλήματα χώνευσης ή ευαίσθητο στομάχι είναι ιδανική σε μορφή πουρέ. Έχει λίγες θερμίδες και χαμηλό γλυκαιμικό δείκτη και τους δίνει ενέργεια, βοηθάει το μεταβολισμό τους να δουλεύει σωστά και συμβάλλει στη ρύθμιση της πίεσής τους. Αν επιλέξετε κολοκύθα σε μορφή κονσέρβας, όπως ανέφερα προηγουμένως, πρέπει να δείξετε ιδιαίτερη προσοχή στα συστατικά της, ώστε να μην περιλαμβάνει καμία προσθήκη ζάχαρης ή άλλων στοιχείων. Ένα πολύ υγιεινό σνακ για αυτά είναι το μπρόκολο. Μπορεί να δοθεί ομό και σε μικρά κομματάκια, αλλά και βρασμένο ή σε μορφή πουρέ και είναι καλύτερο τις πρώτες φορές τουλάχιστον να δίνεται σε μικρές ποσότητες. Ο λόγος είναι ότι περιέχει ισοθιοκιανικά, τα οποία είναι κάποιες αντικαρκινογόνες ουσίες που όμως συχνά μπορεί να πέφτουν βαριές για το στομάχι τους. Το μπρόκολο είναι πλούσιο σε φυτικές ίνες και βιταμίνη C που έχει αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες και τα βοηθάει να έχουν ένα γερό ανοσοποιητικό. Επίσης, έχει μία από τις μεγαλύτερες συγκεντρώσεις βιταμίνης K που τη χρειάζονται για να έχουν γερά κόκαλα, ειδικά όσο μεγαλώνουν σε ηλικία. Αντίστοιχα, μια πολύ υγιεινή επιλογή είναι και το κουνουπίδι. Περιέχει βιταμίνες B, C και K, όπως και ω3 λιπαρά που βοηθούν το δέρμα και το τρίχωμά του. Βιοτίνη, και αυτή ιδανική για το δέρμα, το τρίχωμα και τα νύχια του. Χολίνη για ένα υγιές σηκώτη. Μαγκάνιο για το σκελετό, το σηκώτη και τα νεφρά, καθώς και πολλά αντιοξυδωτικά. Μπορεί να δοθεί και ομό, αλλά είναι πιο ασφαλές βρασμένο ή σε μορφή πουρέ. Δεν θέλει μεγάλες ποσότητες γιατί μπορεί να προκαλέσει αέρια. Τα σπαράγγια περιέχουν πολλές βιταμίνες όπως C, Ε, K, ρουτίνη για χαμηλή χολυστερόλη, αλλά και πολλές του συμπλέγματος B, όπως θιαμίνη ή αλλιώς B1, που βοηθάει τη σωστή λειτουργία του εγκεφάλου τους, και B3 και B6 που κάνουν καλό στο μεταβολισμό τους. Επίσης, έχουν κάλιο, σελήνιο και πολλά άλλα ευεργετικά μέταλλα και ιχνοστοιχεία. Είναι καλό να δίνονται βρασμένα και σε μικρά κομματάκια, ώστε να είναι αρκετά μαλακά και εύπεπτα, αλλά όχι υπερβολικά βρασμένα, για να μην χάσουν τις τρομερές ιδιότητες που έχουν. Γεμάτο από νερό, το αγκούρι είναι ένας έξυπνος και υγιεινός τρόπος να προσθέσετε λίγα περισσότερα υγρά στη διατροφή του. Έχει ελάχιστες θερμίδες και καθόλου λιπαρά νάτριο, οπότε είναι ιδανικό και για τα ζώα που αντιμετωπίζουν προβλήματα βάρους. Δίνεται άνετα και ομό, σαν κόκαλο, και τους προσφέρει φυτικές ίνες και βιταμίνη K που είναι κατάλληλη για τα κόκαλά τους. Επίσης, βοηθάει στην καταπολέμηση των βακτηρίων των δοντιών και της κακοσμίας του στόματος.
Ομά, βρασμένα ή σε κονσέρβα, τα φρέσκα φασολάκια είναι ένα από τα καλύτερα σνακ που μπορείτε να τους προσφέρετε. Είναι και αυτά γεμάτα από μέταλλα και βιταμίνες, α, σε, κ, B6, σίδηρο, ασβέστιο, μια μικρή ποσότητα ω3 λιπαρών οξέων και άλλα. Το πιο καλό πράγμα με αυτά είναι πως τα περισσότερα σκυλιά δείχνουν να τα λατρεύουν. Είναι ιδανικά για ζώα που πρέπει να χάσουν κιλά, αφού περιέχουν ελάχιστες θερμίδες, αλλά και μια αίσθηση πληρότητας λόγω των πολλών φυτικών ινών που διαθέτουν. Κόκκινες, πράσινες και κίτρινες πιπεριές είναι όλες τους εξαιρετικά υγιεινές επιλογές για το ζωάκι σας. Ένα πολύ μικρό προβάδισμα θρεπτικών συστατικών έχουν οι κόκκινες. Όλες όμως περιέχουν αντιοξυδοτικές ιδιότητες και μεγάλες ποσότητες βιταμινών όπως α, ε, B6, σε, β-καροτίνη και λουτεΐνη για την καλή λειτουργία των ματιών τους. Μπορούν να δοθούν ομές, αλλά μερικά σκυλιά είναι λίγο δύσκολο να χωνέψουν το εξωτερικό περίβλημά τους, οπότε και πάλι είναι καλύτερο να δίνονται βρασμένες ή σε μορφή πουρέ. Τα κουκούτσια είναι προτιμότερο να αφαιρούνται για να μην τους πέσουν βαριά. Εννοείται ότι αναφέρομαι στις κλασικές στρογγυλές πιπεριές και όχι σε μακρόστενες, μικρές, καυτερές ή κάποιο άλλο είδος. Το σπανάκι θεωρείται ένα πάρα πολύ υγιεινό σνακ γιατί περιέχει πολλές βιταμίνες όπως α, B, C και K. Επίσης περιέχει αντιοξυδοτικά, σίδηρο, β-καροτένιο και άλλα. Είναι πολύ ευεργετικό για το ζώο, αλλά χρειάζεται πολύ μεγάλη προσοχή γιατί πρέπει να δίνεται μόνο σε μικρές ποσότητες. Και αυτό γιατί περιέχει υψηλά επίπεδα οξαλικού οξέως που σε μεγάλες ποσότητες μπορεί να μπλοκάρει τη φυσική ικανότητα του οργανισμού να απορροφά από τη διατροφή του το ασβέστιο. Χρόνια και μεγάλη κατανάλωση σπανακιού μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα στο μεταβολισμό και στα νεφρά. Όσο δίνεται σε μικρές ποσότητες όμως, είναι ασφαλές και προσφέρει μόνο τα καλά και θρεπτικά του συστατικά. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα, καλή δύναμη σε όλους!